Καλησπέρα φίλοι του καναλιού του Στάθη. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, να δείχνετε δύναμη, κουράγιο, υπομονή για να νικήσουμε τον κορονοϊό που μαστίζει όχι μόνο την Ελλάδα και την Ιταλία, αλλά όλο τον πλανήτη. Μένουμε σπίτι για να μπορέσουμε να βγούμε νικητές από αυτή τη μάχη και θα βγούμε, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Μένουμε σπίτι να προστατεύσουμε τον εαυτό μας αλλά και τα αγαπημένα μας πρόσωπα. Μένουμε σπίτι για να σταματήσουμε την εξάπλωση του ιού. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό αλλά και στους εργαζόμενους που δίνουν υπεράνθρωπες προσπάθειες ρισκάροντας τη ζωή τους για εμάς. Γι' αυτό αξίζει μόνο και μόνο για αυτό το λόγο να τους σεβαστούμε και να μείνουμε στο σπίτι μας. Στη σημερινή συνταγή θα κάνουμε άγρια σπαράγγια. Αυτά εδώ είναι τα άγρια σπαράγγια. Τα μάζεψα πριν μία εβδομάδα, πριν μπω και εγώ σε καραντίνα και μείνω σπίτι. Με αυγά ποσέ και μία σως Ολλανδές. Αν δεν έχετε άγρια σπαράγγια, γιατί αυτή την περίοδο δεν μπορούμε να βγούμε από το σπίτι, ενδείκνυται η συνταγή και με κανονικά σπαράγγια εμπορίου. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε τώρα σιγά σιγά τη συνταγή μας. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Για ακόμα μια φορά παραμείνετε δυνατοί, παραμείνετε σπίτι σας και όλα θα πάνε καλά.